Κάποτε, ένας κουρασμένος οδηπόρος περπατούσε μέσα στην παγωνιά, νιώθοντας τις δυνάμεις του να χάνονται, μέχρι που είδε το φως ενός κελιού. Όταν χτύπησε την πόρτα, ο γέροντας δεν του πρόσφερε απλώς φωτιά, αλλά του άνοιξε την αγκαλιά του με τόση στοργή, που ο ξένος ξέχασε αμέσως το κρύο και τον πόνο του. Αυτή η ζεστασιά της καρδιάς, παιδί μου, είναι που λείπει σήμερα από τον κόσμο μας. Μία τέτοια απέραντη θεϊκή ζεστασιά ξεχύλιζε από την ψυχή του Αγίου Σιλουανού του Αθωνίτη. Ενός Αγίου που έζησε ταπεινά, μα η καρδιά του δάκρυζε και προσευχόταν για όλη την οικουμένη. Ο Άγιος Σιλουανός μας μιλάει σαν ένας στοργικός παππούς, θυμίζοντάς μας πως το φάρμακο για κάθε ταραχή που σκοτεινιάζει την ψυχή μας είναι η ειλικρινής μετάνοια. Μας εξηγεί σιγανά, χωρίς καμία βιασύνη και χωρίς ποτέ να μας μαλώνει, πως όταν χάνουμε την ειρήνη μας, φταίει η υπερηφάνεια και τα σκληρά επικριτικά βλέμματα που ρίχνουμε στους αδελφούς μας. «Αγάπησε τον αδελφό σου», μας ψιθυρίζει, «και τότε θα δεις το έλεος του Κυρίου». Μας μαθαίνει πως η χάρη του Αγίου Πνεύματος έρχεται στην καρδιά μας μόνο όταν ταπεινωθούμε και ζητήσουμε από τον Θεό να μας μάθει να αγαπάμε αληθινά. Έλα λοιπόν να καθίσουμε νοερά δίπλα Του, σαν να βρισκόμαστε κοντά στο τζάκι ένα ήσυχο χειμωνιάτικο βράδυ και να ακούσουμε τα γεμάτα φως λόγια Του. Ας αφήσουμε τις πατρικές Του συμβουλές να μαλακώσουν την ψυχή μας και να μας δείξουν τον δρόμο για την αληθινή γαλήνη του Χριστού. Ο Κύριος ο ελεήμων μας έδωσε τη μετάνοια και με τη μετάνοια διορθώνεται τα πάντα. Μέσω της μετανοίας λαμβάνουμε τη συγχώρεση των αμαρτιών. Για τη μετάνοια έρχεται η χάρη του Αγίου Πνεύματος και έτσι γνωρίζουμε τον Θεό. Εάν κάποιος έχασε την ειρήνη και υποφέρει, ας μετανοήσει και ο Κύριος θα του δώσει τη δική του ειρήνη. Εάν κάποιος λαός ή κράτος υποφέρει, τότε όλοι πρέπει να μετανοήσουν και τότε όλα θα διορθωθούν από τον Θεό. Όλος ο αγώνας μας είναι και για να ταπεινώσουμε τον εαυτό μας. Οι εχθροί μας είναι γεμάτοι υπερηφάνεια και μας τραβούν και μας προς τα εκεί. Εμείς όμως, αδελφοί, ταπεινώνουμε τους εαυτούς μας και τότε θα δούμε τη δόξα του Κυρίου ακόμα και εδώ στη γη. Από τον Μάρκο 9:1. Διότι ο Κύριος δίνει στους ταπεινούς να τον γνωρίσουν με το Άγιο Πνεύμα. Η ψυχή που γεύτηκε τη γλυκύτητα της αγάπης του Θεού ξαναγεννιέται ολόκληρη και γίνεται εντελώς διαφορετική και αγαπά τον Κύριό της και με όλη της τη δύναμη έλκεται προς Αυτόν μέρα νύχτα. Και μέχρι έναν ορισμένο καιρό μένει ήρεμη στο Θεό και μετά αρχίζει να θρηνεί για τον λαό. Ο ελεήμων Κύριος μερικές φορές δίνει στην ψυχή ηρεμία στο Θεό και μερικές φορές καρδιακή οδύνη και για ολόκληρο το σύμπαν, για να μετανοήσουν όλοι οι άνθρωποι και να μπουν στον Παράδεισο. Αυτή που γνώρισε τις γλυκύτητες του Αγίου Πνεύματος, τα ίδια επιθυμεί για όλους. Διότι η γλυκύτητα του Κυρίου δεν αφήνει την ψυχή να είναι εγωιστική, αλλά της δίνει αγάπη που αναβλύζει από την καρδιά. Αγαπήσαμε τον Κύριο που πρώτος μας αγάπησε και υπέφερε για μας. Δεν θα σας κρύψω για ποιο λόγο ο Κύριος δίνει τη χάρη Του. Δεν θα γράψω πολλά, αλλά σας παρακαλώ, αγαπηθείτε ο ένας τον άλλον και τότε θα δείτε το έλεος του Κυρίου. Ας αγαπήσουμε τον αδελφό και θα μας αγαπήσει ο Κύριος. Μην νομίζεις, ψυχή, ότι σε αγαπά ο Κύριος αν κοιτάζεις στραβά κάποιον. Όχι. Μάλλον ο δαίμονας είναι που σε αγαπά. Να μην γίνεις ποτέ δούλος τους. Αλλά μην αργείς, μετάνοησε και ζήτησε από τον Κύριο δύναμη να αγαπάς τον αδελφό.
και τότε θα δεις ειρήνη στην ψυχή σου. Με όλες τις δυνάμεις να ζητάμε από τον Κύριο ταπείνωση και αδελφική αγάπη. Διότι αν υπάρχει αγάπη για τον αδελφό, τότε δεν δίνει ο Κύριος τη χάρη του. Δοκίμασε στον εαυτό σου. Μια μέρα ζήτα από τον Θεό αγάπη για τον αδελφό και την άλλη μέρα ζήσε χωρίς αγάπη και τότε θα δεις τη διαφορά. Η πνευματική καρπή της αγάπης είναι η ειρήνη και η χαρά στην ψυχή και όλοι θα σου είναι αγαπητοί και φίλοι και θα χύνεις άφθονους δακρύους για τον πλησίον και για κάθε πνοή. Και συχνά για έναν χαιρετισμό η ψυχή νιώθει μέσα της μια καλή αλλαγή και αντιθέτως για ένα στραβό βλέμμα χάνει τη χάρη και την αγάπη του Θεού. Τότε γρήγορα να μετανοείς για να επιστρέψει η ειρήνη του Θεού στην ψυχή σου. Μακαριά η ψυχή που αγάπησε τον Κύριο και από Αυτόν έμαθε την ταπείνωση. Αγαπά ο Κύριος την ταπεινή ψυχή που ελπίζει σταθερά στον Θεό, κάθε δευτερόλεπτο νιώθει το έλεος Του, έτσι ώστε αν και μιλάει με ανθρώπους, είναι απασχολημένη με τον αγαπημένο Κύριο. Και από τον μακρύ καιρό του αγώνα με τους εχθρούς, αγάπησε η ψυχή την ταπείνωση πάνω απ' όλα και δεν αφήνει τους εχθρούς να της πάρουν την αδελφική αγάπη. Εάν με όλες μας τις δυνάμεις αγαπάμε τον αδελφό, να μετράμε και την ψυχή μας, τότε η νίκη θα είναι δική μας. Διότι ο Κύριος πάνω απ' όλα δίνει τη χάρη Του για την αγάπη προς τον αδελφό. Και εγώ δοκίμασα μόνο το Πνεύμα το Άγιο στην τελειότητα, αλλά δεν μπορώ να το κερδίσω. Λυπάμαι που στα νεανικά μου χρόνια έζησα άσχημα και δεν μιμήθηκα τον Άγιο Οσίο του Θεού μου, Σιμεών τον στυλίτη του θαυμαστόρευτου, το θαυμάσιο βίο του. Είχε 7 χρόνια όταν το εμφανίστηκε ο Κύριος και αμέσως αναγνώρισε τον Κύριο και τον ρώτησε «Κύριε, πώς σε σταύρωσαν?» Ο Κύριος άπλωσε τα χέρια και είπε «Έτσι με σταύρωσαν, αλλά εγώ ο ίδιος το θελείς αυτό. Εσύ όμως σταυρώνεσαι και σε μένα για κάθε μέρα». Έτσι πρέπει να αναγκάζουμε τους εαυτούς μας. Πρέπει να παίρνουμε ολόκληρη τη ζωή και το κυριότερο να συγχωρούμε στους άλλους τις αμαρτίες τους και τότε ο Κύριος δεν θα θυμηθεί ούτε τις αμαρτίες μας και θα μας δώσει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Όταν ήμουν κοσμικός, τότε αγαπούσα από καρδιάς να συγχωρώ και εύκολα συγχωρούσα και προσευχόμουνα με προθυμία για εκείνους που με έβλαπταν. Και όταν ήρθα στη Μονή ως δόκιμος, έλαβα μεγάλη χάρη και αυτή μου έμαθε να αγαπώ τους εχθρούς. Ο γέροντας Σιμεών, όπως τον αποκαλούσαν με στοργή στην Αγία Νόρος, καθόταν συχνά με τους αδελφούς, το πρόσωπό του φωτισμένο από την εσωτερική του γαλήνη. Τα λόγια του έβγαιναν από μία καρδιά που είχε γευτεί το μέλι της Θείας Χάριτος και ήθελε μόνο να το μοιραστεί. Σαν παππούς που διηγείται την πιο πολύτιμη σοφία δίπλα στη φωτιά, μιλούσε απλά για το μεγάλο μυστήριο. Αυτό ήταν το πυρήνα της διδασκαλίας του. Μια απλή, βαθιά αλήθεια που ζει και αναπνέει μέσα σε κάθε ανθρώπινη ψυχή που λαχταρά για τον Πατέρα. Όλοι όσοι ακολούθησαν τον Κύριό μας Ιησού Χριστό οδηγούνται σε πνευματικό πόλεμο. Σε αυτόν τον πόλεμο οι Άγιοι διδάχθηκαν με διαφορετική εμπειρία από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Το Άγιο Πνεύμα τους καθοδηγούσε και τους φώτιζε και τους έδινε δύναμη να νικούν τους εχθρούς. Χωρίς το Άγιο Πνεύμα, η ψυχή δεν μπορεί ούτε καν να ξεκινήσει αυτόν τον πόλεμο, γιατί δεν γνωρίζει ούτε κατανοεί ποιος και πού είναι οι εχθροί της. Μακάρι είμαστε εμείς
οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί, γιατί ζούμε κάτω από το έλεος του Θεού. Εμάς μας είναι εύκολο να πολεμήσουμε. Ο Κύριος μας λυπήθηκε και μας έδωσε το Άγιο Πνεύμα, το οποίο κατοικεί στην Εκκλησία μας. Η μόνη λύπη για μας είναι ότι οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν όλοι τον Θεό και πόσο πολύ μας αγαπά. Αυτή η αγάπη ακούγεται στην ψυχή του προσευχόμενου και το Πνεύμα του Θεού μαρτυρεί στην ψυχή τη σωτηρία. Η μάχη μας συνεχίζεται για κάθε μέρα και ώρα. Αν ο αδελφός μέμψηκε ή καταδίκασε ή στεναχώρησε, τότε έχασε την ειρήνη του. Αν επέρεσε ή υπερηφανεύτηκε έναντι του αδελφού, τότε έχασε τη χάρη. Αν ήλθε μια ακάθαρτη σκέψη και δεν την απόθυσες αμέσως, τότε η ψυχή σου θα χάσει την αγάπη του Θεού και την παροησία στην προσευχή. Αν αγαπάς την εξουσία ή τα χρήματα, τότε ποτέ δεν θα γνωρίσεις την αγάπη του Θεού. Αν εκπλήρωσες το θέλημά σου, τότε είσαι ηττημένος από τον εχθρό και η ακηδεία θα έλθει στην ψυχή σου. Αν μισήσεις τον αδελφό σου, τότε σημαίνει ότι απέστασες από τον Θεό και το πονηρό πνεύμα σε κατέλαβε. Αν όμως κάνεις καλό στον αδελφό, τότε θα βρεις την ηρεμία της συνειδήσεως. Αν αποκοπείς το θέλημά σου, τότε θα διώξεις τους εχθρούς και θα λάβεις ειρήνη στην ψυχή σου. Αν συγχωρείς τον αδελφό τις προσβολές και αγαπάς τους εχθρούς, τότε θα λάβεις συγχώρεση για τις αμαρτίες σου και ο Κύριος θα σου δώσει να γνωρίσεις την αγάπη του Αγίου Πνεύματος. Και όταν τελείως ταπεινωθείς, τότε θα βρεις την τελειωμένη ειρήνη στον Θεό. Όταν η ψυχή είναι ταπεινή και το Πνεύμα του Θεού είναι μέσα της, τότε ο άνθρωπος μακαρίζεται πνευματικά στην αγάπη του Θεού. Η ψυχή, όταν νιώθει το έλεος του Κυρίου, δεν φοβάται πλέον τίποτα, καμία δυστυχία πάνω στη γη, αλλά επιθυμεί πάντα να είναι ενώπιον του Θεού ταπεινή και να αγαπά τον αδελφό. Αλλά αν η ψυχή επέρεται, τότε τελειώνει και η εορτή, γιατί η χάρη εγκαταλείπει την ψυχή και πλέον δεν μπορεί να προσευχηθεί αγνά, αλλά έρχονται κακές σκέψεις και βασανίζουν την ψυχή. Γιατί ο άνθρωπος υποφέρει πάνω στη γη, φέρνει λύπες και ανέχεται δυστυχίες. Υποφέρουμε όμως επειδή δεν έχουμε ταπείνωση. Στην ταπεινή ψυχή κατοικεί το Άγιο Πνεύμα και αυτός δίνει στην ψυχή ελευθερία, ειρήνη, αγάπη, μακαριότητα. Υποφέρουμε όμως επειδή δεν αγαπάμε τον αδελφό. Ο Κύριος λέει «Αγαπάτε αλλήλους και θα είστε μαθητές μου». Για την αγάπη προς τον αδελφό έρχεται η αγάπη του Θεού. Γλυκιά είναι η αγάπη του Θεού. Είναι δώρο του Αγίου Πνεύματος. Η πληρότητά τους γνωρίζεται μόνο. Αλλά υπάρχει και μία μέση αγάπη, την οποία έχει ο άνθρωπος όταν προσπαθεί να τηρεί τις εντολές του Χριστού και φοβάται μήπως με κάτι προσβάλλει το Θεό. Και αυτό είναι καλό. Πρέπει κάθε μέρα να εξαναγκάζουμε τον εαυτό μας το καλό και με όλες μας τις δυνάμεις να μαθαίνουμε τη χριστιανική ταπείνωση. Ο Κύριος είπε στους μαθητές του «Η ειρήνη την δική μου δίνω σε εσάς». Ιωάννης 14:27. Αυτήν την ειρήνη του Χριστού πρέπει να τη ζητάμε από τον Θεό και ο Κύριος θα τη δώσει σε αυτόν που τη ζητά. Και όταν τη λάβουμε, τότε πρέπει να τη φυλάμε αγνά και να την πολλαπλασιάζουμε. Αλλά όποιος δεν παραδόθηκε στο θέλημα του Θεού στις λύπες, εκείνος δεν μπορεί να γνωρίσει το έλεος του Θεού. Αν σε συναντήσει δυστυχία, μην απελπίζεσαι, γιατί ξέρω ότι ο ελεήμων Κύριος σε βλέπει και δεν θα το επιτρέψει. Αν αναρωτηθείς, με βλέπει ο Κύριος όταν τον προσβάλλω? Επειδή ο Κύριος κατά τη φύση του είναι έλεος, αλλά με πίστη γύρισε στον Θεό και όπως ο Ευαγγελικός Παταλητός Υιός
πες. Δεν είμαι άξιος να λέγομαι Υιός σου. Λουκά 15-19. Και θα δεις πόσο αγαπητός θα είσαι στον Πατέρα και τότε θα υπάρξει απερίγραπτη χαρά στην ψυχή. Οι άνθρωποι δεν μαθαίνουν την ταπείνωση και για την υπερηφάνεια τους δεν μπορούν να δεχτούν τη χάρη του Αγίου Πνεύματος και γι' αυτό υποφέρει όλος ο κόσμος. Αν όμως οι άνθρωποι γνώριζαν τον Κύριο, πόσο ελεήμων, ταπεινός και πράος είναι, τότε σε μια ώρα θα άλλαζε το πρόσωπο ολόκληρου του κόσμου και όλοι θα είχαν μεγάλη χαρά και αγάπη. Με τη μετάνοια όλοι θα σωθούμε. Χωρίς εξαίρεση, δεν θα σωθούν μόνο εκείνοι που δεν θέλουν να μετανοήσουν. Και σε αυτό βλέπω την απελπισία τους. Και πολλά θα τα κλάψω, λυπάμαι. Δεν γνώρισαν με το Άγιο Πνεύμα πόσο μεγάλο είναι το έλεος του Θεού. Αν όμως κάθε ψυχή γνώριζε τον Κύριο, γνώριζε πόσο πολύ μας αγαπά, τότε κανείς όχι μόνο δεν θα απελπιζόταν, αλλά ούτε καν θα κλονιζόταν ποτέ. Κάθε ψυχή που έχασε την ειρήνη πρέπει να μετανοήσει και ο Κύριος θα συγχωρήσει τις αμαρτίες και τότε θα υπάρξει χαρά στην ψυχή και ειρήνη. Και δεν χρειάζονται άλλοι μάρτυρες, αλλά το ίδιο το Πνεύμα μαρτυρεί ότι οι αμαρτίες συγχωρήθηκαν. Ιδού το σημείο της συγχώρεσης των αμαρτιών. Εάν μισήσεις την αμαρτία, τότε σου έχουν συγχωρεθεί από τον Κύριο οι αμαρτίες σου. Και τι άλλο να περιμένουμε? Να μας ψάλει κάποιος από τον ουρανό ένα ουράνιο ύμνο. Μα στον ουρανό όλα ζουν με το Άγιο Πνεύμα και σε μας στη γη ο Κύριος έδωσε το ίδιο Άγιο Πνεύμα. Και στους ναούς του Θεού οι ακολουθίες τελούνται με το Άγιο Πνεύμα και στις ερήμους και στα βουνά και στις σπηλιές και παντού οι ασκητές του Χριστού ζουν με το Άγιο Πνεύμα. Εάν τον φυλάξουμε, τότε θα είμαστε ελεύθεροι από κάθε σκοτάδι και η αιώνια ζωή θα είναι στις ψυχές μας. Εάν όλοι οι άνθρωποι μετενοούσαν και φύλαδαν τις εντολές του Θεού, τότε ο παράδεισος θα ήταν στη γη, διότι η Βασιλεία του Θεού είναι μέσα μας. Η Βασιλεία του Θεού είναι το Άγιο Πνεύμα και το Άγιο Πνεύμα και στον ουρανό και στη γη είναι το ίδιο. Σε αυτόν που μετανοεί, ο Κύριος δίνει τον παράδεισο και την αιώνια βασιλεία μαζί του. Κατά το πλήθος του ελέους του δεν θα μνηστεί των αμαρτιών μας, όπως δεν τις ενθυμήθηκε του ληστή οπό του σταυρού. Μεγάλο είναι το έλεος σου, Κύριε. Και ποιος μπορεί αξίως να σε ευχαριστήσει γι' αυτό που έδωσε στη γη το Άγιο Πνεύμα? Μεγάλη, Κύριε, η δικαιοσύνη σου. Υποσχέθηκες στους Αποστόλους σου, δεν θα σας αφήσω ορφανούς. Και εμείς τώρα βιώνουμε αυτό το έλεος και η ψυχή μας αισθάνεται ότι ο Κύριος μας αγαπά. Και όποιος δεν το αισθάνεται, ας μετανοήσει και ας ζήσει κατά το θέλημα του Θεού. Και τότε ο Κύριος θα του δώσει τη χάρη του, η οποία θα οδηγεί την ψυχή. Μα εάν δεις έναν αμαρτωλό άνθρωπο και δεν τον λυπηθείς, τότε η χάρη θα σε εγκαταλείψει. Μας ενετείλα τον αγαπάμε και η αγάπη του Χριστού λυπάται για όλους και το Άγιο Πνεύμα διδάσκει την ψυχή να εκτελεί τις εντολές του Θεού και δίνει δυνάμεις να πράττει το καλό. Άγιες ψυχές, μη μας εγκαταλείπετε. Όταν εσύ είσαι μαζί μας, τότε η ψυχή ακούει την παρουσία σου και μακαρίζεται στο Θεό, διότι εσύ δίνεις να αγαπάμε πυρετωδώς το Θεό. Ο Κύριος τόσο ηγάπησε τον λαό του, που τους φώτισε με το Άγιο Πνεύμα
και τους έκανε όμοιους με εκείνον. Ο Κύριος είναι ελεήμων και σε μας το Άγιο Πνεύμα δίνει τη δύναμη να είμαστε ελεήμονες. Αδελφοί, ταπεινωθούμε στη μετάνοια. Ας κερδίσουμε μια ελεήμονα καρδιά και τότε θα δούμε τη δόξα του Κυρίου, η οποία γνωρίζεται από την ψυχή και το νου από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Όποιος μετανοεί αληθινά, αυτός με προθυμία υποφέρει κάθε θλίψη, πείνα και κρύο, ζέστη, ασθένειες, φτώχεια, ταπείνωση και εξορία, αδικίες και συκοφαντίες, διότι η ψυχή επιζητεί τον Κύριο και δεν μεριμνά για τα γήινα, αλλά με καθαρό νου προσεύχεται στον Θεό. Και όποιος είναι δεμένος με τις κτήσεις, αυτός ποτέ δεν θα αποκτήσει καθαρό νου στον Θεό, γιατί στο βάθος της ψυχής του κάθεται συνεχώς ημέριμνα τι να κάνει με αυτές. Και αν δεν μετανοήσει καθαρά και δεν θα λυπηθεί που προσέβαλε τον Θεό, τότε έτσι θα πεθάνει στο πάθος, χωρίς να γνωρίσει τον Κύριο. Όταν σου παίρνουν την περιουσία, τότε δώσε την, διότι η αγάπη του Θεού δεν μπορεί να αρνηθεί. Και όποιος δεν γνώρισε την αγάπη, αυτός δεν μπορεί να είναι ελεήμων, γιατί δεν έχει στην ψυχή του τη χαρά του Αγίου Πνεύματος. Εάν ο ελεήμων Κύριος με τα παθήματά του μας έδωσε στη γη το Άγιο Πνεύμα, από τον Πατέρα μας έδωσε το σώμα του και το αίμα του, τότε είναι ξεκάθαρο ότι και όλα τα υπόλοιπα όσα χρειαζόμαστε θα μας τα δώσει Εκείνος. Ας παραδοθούμε στο θέλημα του Θεού και τότε θα δούμε την προνοία του Θεού. Θα μας δώσει ο Κύριος αυτά που ούτε περιμένουμε. Και όποιος δεν παραδίδεται στο θέλημα του Θεού, αυτός ποτέ δεν μπορεί να δει την προνοία του Θεού πάνω μας. Μη λυπηθούμε για την απώλεια της περιουσίας. Είναι μικρό πράγμα. Εμένα αυτό μου το δίδαξε ο ίδιος ο πατέρας μου. Όταν συμβαίνει στο σπίτι δυστύχημα, αυτός μένει ήρεμος. Μετά από μια πυρκαγιά, του έλεγαν «Εσύ, Ιβάν Πέτροβιτς, κάηκες». Και αυτός απαντά «Ο Θεός θα δώσει, θα συνέλθω». Μία φορά περπατούσαμε δίπλα από το χωράφι μας και του είπα «Κοίτα, μας κλέβουν τα δεμάτια». Και εκείνος μου λέει «Γε μου, ο Κύριος μας έβγαλε ψωμί, εμάς μας φτάνει και όποιος κλέβει σημαίνει ότι έχει ανάγκη». Εγώ του έλεγα συχνά «Δίνεις πολύ ελεημοσύνη και εκείνοι που ζουν καλύτερα από εμάς δίνουν λιγότερο». Και εκείνος σε μένα «Γε μου, ο Κύριος θα μας δώσει». Και ο Κύριος δεν κατέστρεψε την ελπίδα του. Στον ελεήμονα ο Κύριος συγχωρεί αμέσως τις αμαρτίες. Ο ελεήμων δεν θυμάται το κακό. Ακόμα κι αν τον προσβάλλουν ή του πάρουν την περιουσία, θα είναι αδιάφορος, διότι γνωρίζει το έλεος του Θεού. Ω έλεος Κυρίου! Κανείς από τους ανθρώπους δεν μπορεί να το πάρει, γιατί είναι υψηλό, είναι κοντά στο Θεό. Η ψυχή μου σε γνώρισε, Κύριε, και γράφω τα ελέη σου στο λαό σου. Μη θρηνείτε, λαοί, που σας είναι δύσκολο να ζήσετε. Πολεμήστε μόνο την αμαρτία και ζητήστε από τον Κύριο βοήθεια και θα σας δώσει, διότι Εκείνος είναι ελεήμων και μας αγαπά. Ω λαοί, με δάκρυα γράφω αυτές τις γραμμές. Η ψυχή μου επιθυμεί να γνωρίσετε τον Κύριο και να θεάσετε τα ελέη Του και τη δόξα Του. Είμαι 72 ετών. Σύντομα πρέπει να αποθάνω και σας γράφω για το έλεος του Κυρίου, το οποίο μου έδωσε ο Κύριος να γνωρίσω με το Άγιο Πνεύμα. Και το Άγιο Πνεύμα με δίδαξε να αγαπώ τον λαό. Θα σας έκαθιζα σε ένα υψηλό βουνό, ώστε από το ύψος
να μπορέσετε να δείτε το πράο, ελεήμονα πρόσωπο του Κυρίου και να χαρεί η καρδιά σας. Εγώ, ο αμαρτωλός, σας λέω, δεν γνωρίζω στον εαυτό μου τίποτα καλό και πολλές είναι οι αμαρτίες μου, αλλά η χάρη του Αγίου Πνεύματος εξάλειψε τις πολλές μου αμαρτίες. Και γνωρίζω ότι σε εκείνους που αγωνίζονται με την αμαρτία, ο Κύριος δίνει όχι μόνο συγχώρεση, αλλά και τη χάρη του Αγίου Πνεύματος που εφραίνει την ψυχή και της δίνει βαθιά και γλυκιά ειρήνη. Ω Κύριε, εσύ αγαπάς το πλάσμα σου και ποιος μπορεί να κατανοήσει την αγάπη σου ή να απολαύσει αυτήν αν εσύ ο ίδιος δεν διδάξεις με το Άγιο Πνεύμα σου. Σε παρακαλώ Κύριε, στείλε στον λαό σου τη χάρη του Αγίου Πνεύματος να γνωρίσουν την αγάπη σου. Ζέστανε τις λυπημένες καρδιές των ανθρώπων, ας σε δοξάζουν με χαρά, ξεχνώντας τους πόνους της γης. Παράκλητε, αγαθέ παράκλητε, με δάκρυα σε οικετεύω, παρηγόρησε τις θλιμμένες ψυχές του λαού σου. Δώσε στους λαούς να ακούσουν τη γλυκιά φωνή σου, συγχωρούνται σας οι αμαρτίες. Ναι, Κύριε, στη δύναμή σου είναι να κάνεις θαύματα και δεν υπάρχει μεγαλύτερο θαύμα από το να αγαπάς τον αμαρτωλό στην πτώση του. Τον Άγιο είναι εύκολο να τον αγαπήσεις, είναι άξιος. Ναι, Κύριε, άκουσε την προσευχή της γης. Όλοι οι λαοί θρηνούν, όλοι έχουν θλιφθεί στην αμαρτία, όλοι έχουν στερηθεί τη χάρη σου και ζουν στο σκοτάδι. Ω λαοί, ας κραυγάσουμε προς τον Θεό όλη η γη και θα ακουστεί η προσευχή μας, γιατί χαίρεται ο Κύριος για τη μετάνοια των ανθρώπων. Και όλες οι ουράνιες δυνάμεις μας περιμένουν, για και εμείς να απολαύσουμε τη γλυκύτητα της αγάπης του Θεού και να βούμε την ομορφιά Του. Όταν οι άνθρωποι φυλάσσουν τον φόβο του Θεού, τότε ήσυχα και γλυκά ζουν στη γη. Αλλά τώρα ο λαός άρχισε να ζει με το δικό του θέλημα και νου και εγκατέλειψε τις Άγιες εντολές και χωρίς τον Κύριο νομίζει να βρει χαρά στη γη, αγνοώντας ότι ο μοναδικός Κύριος είναι η χαρά μας και μόνο στον Κύριο εφραίνεται η ψυχή του ανθρώπου. Αυτός ζεσταίνει την ψυχή, όπως ο ήλιος ζεσταίνει τα λουλούδια του λιβαδιού και όπως ο άνεμος, τα λυκνίζοντας, τους δίνει ζωή. Όλα μας τα έδωσε ο Κύριος για να τον δοξάζουμε, αλλά ο κόσμος δεν καταλαβαίνει. Και πώς μπορεί κάποιος να καταλάβει για αυτό που δεν έχει δει και δεν έχει γευτεί. Και εγώ, όταν ήμουν στον κόσμο, τότε νόμιζα ότι αυτή είναι η ευτυχία στη γη. Είμαι υγιής, όμορφος, πλούσιος και οι άνθρωποι με αγαπούν και εγώ επηριόμουν από αυτό. Αλλά όταν γνώρισα τον Κύριο με το Άγιο Πνεύμα, τότε σε όλη την ευτυχία του κόσμου άρχισα να κοιτάζω σαν καπνό που παρασύρεται από τον άνεμο, ενώ η χάρη του Αγίου Πνεύματος εφραίνει και χαροποιεί την ψυχή και αυτή βρίσκεται σε βαθιά ειρήνη και θεωρεί τον Κύριο ξεχνώντας τη γη. Κύριε, στρέψε τον λαό σου προς εσένα, να γνωρίσουν όλη την αγάπη σου, να δουν με το Άγιο Πνεύμα το πράο πρόσωπό σου. Ας απολαύσουν όλη την όρασή σου, ακόμη και εδώ στη γη, και βλέποντας ποιος είσαι, να ομοιωθούν με σένα. Και έτσι, αγαπητέ μου, φτάνουμε στο τέλος αυτών των λόγων. Μας μίλησε η καρδιά του Αγίου Σιλουανού με την απλότητα και τη θερμή αγάπη ενός πνευματικού παππού. Είδαμε πως η χάρη του Αγίου Πνεύματος είναι ο μόνος πραγματικός στόχος, η μόνη αληθινή χαρά. Όλα τα γήινα πράγματα, η υγεία, η ομορφιά, ο πλούτος, είναι σαν καπνός που παρασύρεται από τον άνεμο.
Μόνο η εμπειρία της αγάπης του Θεού μέσα μας δίνει εκείνη την βαθιά γλυκιά ειρήνη που ξεπερνά κάθε σύνεση. Αυτό λοιπόν να μην το ξεχνάς ποτέ. Να μην ξεχνάς ότι στο τέλος όλων των πραγμάτων, σε εκείνη τη στιγμή που θα σταθούμε μπροστά Του, το μόνο που θα μετρήσει θα είναι αυτό. Αν μάθαμε να Τον αγαπάμε και αν επιτρέψαμε στην αγάπη Του να μεταμορφώσει την καρδιά μας. Θα δούμε τότε το πράο πρόσωπό Του, θα γευτούμε τη γλυκύτητα της αιώνιας κοινωνίας Του. Όλες οι ουράνιες δυνάμεις μας περιμένουν σε αυτή τη χαρά. Και αυτή η χαρά, αυτή η γαλήνη, μπορεί να αρχίσει εδώ, τώρα, αν απλώς κρατήσουμε τον φόβο του Θεού και ζητήσουμε με ταπεινή καρδιά το Άγιο Πνεύμα Του. Να είσαι ειρηνικός λοιπόν, να προσέχεις την ψυχή σου. Όλα τα άλλα είναι παροδικά. Μόνο Αυτός μένει.